Καλώς ορίσατε στο Καϊμακλή. Πάμε, Καϊμακλή. Είναι ένα φεστιβάλ της γειτονιάς που έχει να κάνει με το Καϊμακλή, αλλά κιόλας δεν έχει να κάνει με το Καϊμακλή. Έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβανόμαστε τα άτομα γύρω μας που τη στιγμή που φκαίνουν από το σπίτι. Έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να φανταστούμε τις γειτονιές μας στο μέλλον και πώς να ανακαθορίσουμε τις σχέσεις μας με τα άτομα γύρω μας και που μηνίσκουν. Θα ψάχνω ύφραντο. Είναι ωραία να είναι έτσι η γειτονιά μας, ναι. Είναι ωραία να είναι πάντα η γειτονιά μας έτσι. Ναι, μακάρι. Μακάρι να είναι πάντα έτσι. Μα τι ωραία. Εν τέλεια. It means coming together. It means let's go, let's have fun. It means everything. Everything. Mr. Mo. Bravo, excellent. Mama Kaimakli was really about getting to know my neighbors and enjoying myself in the streets of the neighborhood that I live in. And, yeah, a ton of fun. Το πιάστε όσοι θέλετε, όσοι μπορείτε. Πώς περνούμε? Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε το Πάμε Καϊμακλή για το ούλτιμο μας. Nos καλέσατε ήρθαμε εδώ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι και ευχαριστημένοι. Εμείς ευχαριστούμε. Τους αγώνες. Κάνουμε μια διαδρομή και κάνουμε αναγνώσεις που αφοράνε την Παλαιστίνη. Ελάτε να δούμε. We are gonna eat it, but not now in this condition. Soon to be revealed. Mama Kaimakli is the opportunity to come together as a collective and reimagine the spaces of the neighborhood. Imagine what they could become, how they will be changed, and by whom they will be used. Say hello! Άραγε, έχει σημασία ποια είναι η πραγματική αλήθεια? Έλειο, αρέσκει το Καϊμακλή? Ναι. Γιατί σου αρέσει όμως? Τις πλαφακάκια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σκεφτείτε ποτέ ποια ήταν η τελευταία φορά που είπετε καληνύχτα δίπλα από το γήπεδο της γειτονιάς? Πότε ήταν η τελευταία φορά που υπήρξατε ωραία?私にとっての家っていうのは、大好きな動物たち、今だったら私の愛する猫たちがいる場所です。猫がいる場所だったらそこが私の家だなって思います。To me, home is wherever my beloved animals are, especially my cats. So wherever they are, that's what I would call home.
Τέλειο, το πιο ωραίο φεστιβάλ ever. Περάσαμε τέλεια από την αρχή ως το τέλος, βροχές, ό,τι θέλει να σε κάνουμε, δεν μας σταματά τίποτα. Ασταμάτητη, team. Τέλειο.